Επειδή κουνιέται το χαρτοκόλλι, μπορεί να έχει αέρα, παιδιά. Α, μάτια. Κάποιος κοιτάει μέσα από το χαρτοκόλλι. Υπέροχα. Φοβερά. Βλέπω και γυναίκα βλέπω. Λοιπόν, Άμα είναι να φοβόμαστε και το χαρτοκόλλι. λοιπόν, είμαστε εδώ πέρα και παίζουμε λοιπόν τρομακτικά παιχνίδι. Ingiroi. Αν θέλεις το επόμενο βίντεο να Πώς δεις players, σημαίνει two γιατί player, θα έχουμε one το player, σημερινό εκεί βίντεο πέρα να που να πάμε. ξεπεράσει τα 10.000 Πέρα από εδώ άτομα. πέρα, ελάτε, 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 Ένα ελάτε. τραγούδι. Γεια σας. Δεν θέλει ο παππούλης. Εξαφανίστηκε χωρίς να πει κουβέντα. Που χυμάει στο κρεβάτι. Τέλος πάντων, παιδιά, δεν είμαι καλά. Γιατί ο παππούλης μπήκε μέσα στο μάτι και κουρδέψαμε. Για να δούμε τι θα δούμε και εδώ πέρα. Τι είναι αυτό καλέ? Άντε ρε Γιάννη. Ωραία, τώρα προλάβαμε. Επιτέλους το κάνω. Και εδώ πέρα βλέπουμε ένα προγράμμα. Τι είναι έτσι? Δεν πάμε καλά. Μισοδέψεις δηλαδή, παιδιά. Είπαμε τρομακτικά τι να μας θέλετε. Όχι να μείνω από καρδιά. Μπήκαμε! Μπαίνουμε στο δεκάμπι. Αυτό μας είναι τώρα. Θέλουμε να πάμε... Είναι λίγο κρυπικό και ρημικό. Πού είμαστε καλά? Είμαστε μέσα σε ένα σανσέρ. Λοιπόν, όποιος καταλάβει. Σε αυτό το ξενοδοχείο θα γίνει φυλακή και σωτηρία μου. Εντάξει, το κάνουμε επίτηδες σήμερα. Το ξέρω, το κάνουμε επίτηδες. Δεν είναι έτσι η Ιταλία. Θέλετε να μιλείτε να μείνω. Δεν θα κάνω για πολύ καιρό βίντεο. Επόμενο. Για να δούμε. Ανοιγοκλίνει η ποτούλα. Γιάννη. Τι θα γίνει πάλι. Παιδιά, σας παρακαλώ τώρα. Σταματήστε να πετάγεστε. Αν δεν τζάμεις τώρα, το στείλω πάλι. Στο κοινό πρωτοκόλλη κι αυτό. Τι κάνει σήμερα, τι σημαίνει? Το βρίσκεται θέλω να ξέρω, τι βλέπετε. Για να δούμε τι θα δούμε. Ένα ποτάρι. Όχι παιδιά, αυτό θα κάνει πάρα πολύ. Κάτι μες πότε. Τι είναι αυτό ρε. Καλά, τι το είδες Spider-Man. Καλά. Ποιος σκοτώθηκε εδώ? Έχω χυθεί. Όσες η Μαριμάνα δεν έχει σε μαζέψει. Πού τα βρίσκεται όλα αυτά. Επόμενο. Για να δούμε ένα κοριτσάκι. Κλαίει. Η μικρή Ελένη κάθεται και κλαίει γιατί δεν την παίζουν οι φιλενάδες της. Τι κάνει εκεί αυτή. Εντάξει, πριν από το κορίτσι όμως, κάτι έπαθε. Δεν καταλαβαίνω όμως. Ούτε εγώ. Τι γίνεται. Παναγιά μου, η μικρή Ελένη. Καλά κάνουν και δεν την παίζουν. Δεν την βλέπετε τη ζαβή. Πήγαμε να την ρωτήσουμε τι έπαθε και μας επιτέθηκε. Επόμενο. Για να δούμε τι βλέπουμε και εδώ πέρα. Ένα κουκλάκι, τι είναι αυτό το κουκλάκι. Ρε μάνα. Φοβήθηκα, έφαγα jumpscare bro. Φοβήθηκα.
Έχω η Μοναλίζα εδώ πέρα του Roblox. Ποια σκουπίδια. Ακούω κάτι, μπρο. Δεν είναι διαφωνία. Μπρο, έχει μέχρι και όπλα. Να φακώνουν. Χάλας. Είμαι γκάνγκστερ. Όχι ότι είμαι βέβαια. Από την μπανάνα μου. Ωραία, είναι τεσσέρις. Γιατί με έξερε, φίλε. Μη μ' αφήνετε μόνο εδώ. Ξέρετε τι φοβάμαι. Πρέπει να δοκιμάσω ψηλά. Θα πήγαινα. Ένα λεπτό να πει. Και μόνο. Θα κοιμηθώ. Κρύπηκα. Μπου. Επάνω θα πω πάλι μετά, απλά τώρα. Η μπανάνα!
Μπρο, άμα παίξω ίδιο παιχνίδι με μένα, μπρο, πραγματικά πονάει η ψυχή μου τώρα. Και βλέπω και Γιαννακόπουλο. Να χιστώ. Χρυσάνθη, φοβάμαι. Η Χρυσάνθη το μεταξύ είναι με αλληγουριά, ρε. Κανάκι. Αλήθεια, τώρα με αυτή την μπανάνα. Θέλω και εγώ να το δοκιμάσω. Ρε φίλε, το... Τώρα δεν έχει κάτι να κάνεις εδώ πέρα. Εδώ πέρα τώρα περιμένεις. Πώς το βγάζω εγώ τώρα, πες ότι το διάβασα. Το βρήκα εγώ αυτό εδώ.